πέρασε από 40 κύματα, δεκάδες δυσκολίες, καθυστερήσεις και εμπόδια, αλλά το έργο της ανάπλασης στο κέντρο του Ηρακλείου επιτέλους ολοκληρώνεται. Οι τελευταίοι κυβόληθοι μπήκαν στη θέση τους και οι τελευταίες πλάκες τοποθετούνται στην είσοδο της κεντρικής αγοράς. Το έργο θυμίζω ότι ξεκίνησε από την δικαιοσύνη και την είδης. Χρειάστηκε να κηρύξουμε έκτοτο τον εργολάβο που εκτελούσε τη συγκεκριμένη παρέμβαση. Πήρε μετά κάποιους μήνες να επαναπροκηρυχθεί το υπόλοιπο κομμάτι και στη συνέχεια με ένα πολύ σφιχτό χρονοδιάγραμμα ενός έτους καταφέραμε να υλοποιήσουμε την ανάπλαση της μικρής Εύανς, της Χατζημιχάλη Γιάνναρη, τη σύνδεση ανάμεσα στη δικαιοσύνη και την είδηση που ήταν σε εκκρεμότητα και η τελευταία πινελιά είναι 1821. Οι καταστηματάρχες πάλεψαν για μήνες με τα σύννεφα σκόνης και τις παγίδες του οδοστρώματος για πολλές εβδομάδες έως ότου δουν τις εργασίες να ολοκληρώνονται ώστε να διασφαλιστεί και η πρόσβαση στα μαγαζιά τους. Αντίστοιχα, οι πολίτες μπορούν πλέον να απολαύσουν μια βόλτα στους πεζόδρομους. Χρειαζόταν πεζόδρομο στο Ηράκλειο? Βέβαια χρειαζόταν. Σίγουρα τον χρειαζόμασταν να κυκλοφορούμε πιο άνετα. Μπορούμε να περπατήσουμε και δεν φοβάμαι όταν να περάσει αυτοκίνητα εδώ. Η Δημοτική Αρχή Ηρακλείου παραδέχτηκε ότι οι εργασίες προκάλεσαν ταλαιπωρία σε καταστηματάρχες και πολίτες έως το κέντρο να πάρει την τελική του μορφή. Και αποκτά την τελική του εικόνα. Έχουμε σε εκκρεμότητα τον αστικό εξοπλισμό και τις φυτεύσεις στη 1821, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι ήδη ορατό σε όλους το τι προσπαθούσαμε να κάνουμε τόσα χρόνια με μια ανάπλαση που και δύσκολη ήταν και ταλαιπώρησε κόσμο και εμάς τους ίδιους. Σειρά έχουν τώρα άλλα σημεία της πόλης, καθώς απομένουν να γίνουν πολλές ακόμη παρεμβάσεις. Και θα συνεχίσουμε τώρα με άλλα έργα, όπως τα ανετικά τείχη και το Πάρκο Ερυθρέας, που είναι εμβληματικά, είναι υπερτοπική σημασία, αλλά τουλάχιστον δεν θα έχουν οχλήσεις σε ό,τι αφορά στην κυκλοφορία ή στην εμπορική κίνηση. Ελπίδα των καταστηματαρχών είναι τώρα που υπάρχει απρόσκοπτη πρόσβαση στο κέντρο και παρά τις οικονομικές δυσκολίες, θα αυξηθεί και η προσέλευση των πολιτών.